Πάμε. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξουμε όλα τα Funko Pop μου από την Disney. Με ελπίζω να σας αρέσουν και άμα θέλετε να κάνω και με άλλες κατηγορίες Funko Pop, γράψτε τα μου στα σχόλια και άμα τις έχω ή άμα δεν τις έχω θα τις αγοράσω. Θα τις κάνω σε βίντεο. Ας ξεκινήσουμε. Πρώτη είναι η Ούρσουλα από την μικρή Γοργόνα. Είναι ωραίο Funko Pop, είναι από τη live action ταινία, έτσι είναι από πίσω, αυτά. Μετά είναι το τέρας από την Πεντάμορφη και το τέρας. Είναι λίγο βαρύ Funko Pop, είναι πολύ γλυκούλη, έτσι είναι από πίσω, αυτά. Μετά είναι ο Δίας από την ταινία Ηρακλής ή Χέρκουλης. Είναι special edition και έτσι είναι από πίσω και φτιάχνει τον Πίγασο από τα σύννεφα. Μετά έχουμε την πριγκίπισσα Σιντερέλα από τις πριγκίπισσες της Disney, την οποία μου την έχει υπογράψει ένας YouTuber. Μετά έχουμε τα Looney Tunes, τον Bugs Bunny, που είναι και Special Edition και Flocked Edition, που σημαίνει ότι είναι κάπως πιο απαλό όταν το πιάνεις και γλυκούλη. Έτσι είναι από πίσω και κρατάει ένα καρότο. Μετά έχουμε το Yeti από τους μπαμπούλες ΑΕ που κρατάει παγωτά λεμόνι. Έτσι είναι από πίσω, είναι λίγο βαρύ αλλά ωραίο. Μετά έχουμε το κόκκινο πάντα από την ταινία Turning Red και είναι η Μέη κόκκινο πάντα. Έτσι είναι από πίσω, υπάρχει και σε άνθρωπος και σε πάντα, εγώ την έχω σε πάντα. Μετά έχουμε το Genie από την ταινία Aladdin. Είναι πολύ ωραίο γιατί έχει σαν ουρά αυτό εδώ και έχει και το λιχνάρι. Έτσι είναι από πίσω, πώς μπορεί, τι άλλα έχει να συλλέξεις. Και μετά έχουμε την Lilo και Stitch, την Lilo από το Lilo και Stitch, που έχει δίπλα της ένα ψαράκι που τρώει ένα σαν τοστάκι με μαρμελάδα νομίζω. Βγάζει μια φωτογραφία, κρατάει μια φωτογραφική μηχανή και έτσι είναι από πίσω. Αυτό. Μετά έχουμε τον Stitch από την ταινία Lilo και Stitch, τον φίλο της Lilo, που είναι πάνω σε έναν πύραυλο, βασικά όχι σε έναν αληθινό πύραυλο, σε ένα ηλεκτρονικό πύραυλο. Έτσι είναι από πίσω, είναι λίγο αστείο Funko Pop, αλλά και ωραίο. Και τελευταίο και καλύτερο, νομίζω ότι σας το άφησα για το τέλος, το τελευταίο και το καλύτερο, είναι ο Μούσου από την Μουλάν. Είναι 10 ίντσες, δηλαδή 20 εκατοστά, είναι πάρα πολύ ωραίος και μεγάλος. Είναι πολύ γλυκούλης και κρατάει και το γρίλο. Είναι γλυκούλης και ο γρίλος. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Έχω να σας πω μια συμβουλή για να μην χαλάσουν τα Funko Pop σας και να γίνουν συλλεκτικά. Να μην τα βγάζετε ποτέ από το κουτί και αυτό, και να κρατάτε αυτό που έχουν σαν ζελατίνα. Για παράδειγμα εδώ έχει κάτι σαν ζελατίνα, αυτό μην το βγάζετε ποτέ, μην το πετάτε κιόλας. Και άμα θέλετε να κάνω και άλλα βίντεο με Funko Pop με άλλες κατηγορίες, πείτε το όμως στα σχόλια, όπως σας είπα και πριν, και κάντε like και subscribe. Γεια σας!